Zombie Apocalypse. Πού είστε, παιδές? Σήμερα θα παίξουμε ένα καινούριο παιχνίδι, καινούριο για το κανάλι, σχετικά παλιό, είναι το 2015 το παιχνίδι. Λέγεται Σώμα, είναι ένα παιχνίδι τρόμου. Το απέφευγα να το παίξω γιατί γενικά δεν είμαι του παιχνίδιου του τρόμου να το παίξω μόνος μου, αλλά τώρα βρήκα ευκαιρία να το παίξω και θα το ζήσουμε σαν εμπειρία μαζί. Are you okay, Simon? I think you're bleeding. Oh, that's nothing. It's just my brain can't stop bleeding from the accident. Here, take this. No, that's for later, for the scan. It's green. Ashley, I need to tell you something. Simon, please don't make this weird. No, it's not like that. Why now? Who's David Lynch? Why is there never enough time? For what? Christ. Πονηρό ήταν. Object of reiterated with RDO. Ναι, RDO. Τέλος πάντων, κάτσε να δοκιμάσουμε. Yeah, I'm up. Hi, Simon Jarrett? Yeah, that's me. My name is David Munchie. We spoke earlier. The brain scan. I remember. Are you all right? Yeah, just a bad dream. Are we still on for today? Yeah, that's why I'm calling. I wanted to remind you to drink the tracer fluid I sent you. It'll help me capture a better image of the damages. Don't worry, I got it somewhere. Okay, great. Well, I'll see you in a couple of hours then. Okay, see you soon. Μάλιστα, θα κάνουμε ένα brain scan. Okay, γυρίσαμε. Με έβγαλε την πίστη για να το φτιάξω αυτό, δεν μπορούσα να... Κουνούσε την κάμερα με το αριστερό μοχλό και με το δεξί μοχλό περπατούσε και με πέρδευε. Ωραία, τι είναι αυτά? Hey Simon, it's Jesse. You working this weekend or what? I knew there was something you were doing. Was it this weekend or next? Anyhow, just shoot me a mail or something. Love you, miss you, mean it. End of messages. I swear, that guy has the memory of a goldfish. I even sent an email to remind him, didn't I? Okay. Μπορώ να κάνω rotate an object και να το πετάξω έτσι. Ο υπολογιστής μας. Να διαβάσουμε κανένα email. Thank you again for partying. Μάλιστα. Άρα θα πάω για ένα να μου σκανάρουν το μυαλό για κάποιο λόγο. Brain slowly recovering, but it's still too early to tell how well. The bleeding will continue over. Since exams could be fine. Μάλιστα, παίρνω κάτι χάπια για το μάτωμα που έχω. Oh, I forgot to hit send. Και δεν έστειλα στον φίλο μου το email, θα το στείλουμε τώρα. Το στείλαμε. Better late than never. Okay, κάτι άλλο έχουμε να κάνουμε εδώ. There it is. Τι είναι αυτό? Down, action, king, young woman. Μάλιστα, μάλλον σκοτώσαμε κάποιον με το αμάξι. Το πατήσαμε και το σκοτώσαμε. Ναι, πάρ τα χάπια. Ναι. Ωραία. Άρα τελικά ήταν να πάρουμε το σιρόπι. Ναι. Είναι like sucking on a penny. Μάλιστα, του αρέσει να βγάζει φωτογραφία τα πόδια του. Books, comics, είναι τέτοια που του αρέσουν τα comics. Αυτό τι είναι, λέω. Ωραία, δεν ξέρω. Φωτογραφία της κοπέλας του. Και μια φωτογραφία παραλίας. Οκ, πάμε να φύγουμε. Πάμε στο γιατρό. Γιατρέ, έρχομαι. Μην ανησυχείς.
Nothing works. Δεν μ' αρέσει καθόλου αυτό. Ειδικά αυτός εδώ φαίνεται πολύ ύποπτος. Ωπ, τηλέφωνο. Θα απαντήσουμε. Θα απαντήσουμε, τι έκανε. Jesse. Hey, Simon. I got your email. Just wanted to wish you good luck and let you know I got you covered. Thanks. I should be able to come to the store after the scan. Don't sweat it. I got Matt and Chris help me out. Maddie from SNL. Guess you didn't hear. He's coming in full time. Working the comic section. That's Ashley's job. Yeah. Well. Not doing her any favors by leaving an empty spot. Good luck. They find a way to reverse the whole, you know, dying thing. Dying thing? You're the worst support ever. What should I say? I'll see you later, Jesse. Don't burn the place down while I'm gone. Over and out, buddy. Okay, yeah, you can find me in a phone. Μπορώ να σηκωθώ. Μου θυμίζει πάρα πολύ Half-Life για κάποιον λόγο. Δεν ξέρω γιατί. Γιατί είναι τόσο σκοτεινά εδώ. Hello? Dr. Munchie? Γιατρέ? Φως έχετε? Μην είναι κάτι πίσω μου. Where is everyone? Thought this place would be busy. Ναι, γιατί κόλλησε λίγο. Να πειράξουμε τον υπολογιστή του γιατρού. Let's do this. Μάλιστα, με περιμένουν. Μάλιστα, από ό,τι φαίνεται κάνουμε ακόμα πειράματα για να σκανάρουν εγκεφάλους. Μάλιστα. Μου φαίνεται ότι κάτι θα πάει πολύ στραβά με τον εγκέφαλό μας όταν θα το σκανάρει. Legal department. Okay, κάπου άλλαξε ένα κωδικό. Κάπου άλλαξε ένα κωδικό και εμείς πρέπει να το βρούμε. Τηλέφωνο, μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε. Όχι. Εδώ σε αυτά τα χαρτιά. Εδώ μέσα έχει κανένα κωδικό. Τι γράφουμε εδώ. Hello. Όχι. Εδώ δεν έχει κωδικό. Ναι, κλείστο. Άνοιξτο, πω, ακόμα ζορίζομαι με το τέτοιο. Σκανάρουν τον εγκέφαλό μας, ok. Ναι, τέλος πάντων, ενδιαφέρει να... Θα δείξω αυτά, θα τα διαβάσετε εσείς άμα θέλετε, για την ώρα δεν με ενδιαφέρουν όλα αυτά. Οπ, ένα USB. Μπορούμε να το βάλουμε στον υπολογιστή αυτό. Όχι. Έλα, κλείσε, κλείσε! Κοίτα το, κοίτα το. Λοιπόν, μην με πιάσει κάποιος ότι παίρνω πράγματα από εδώ. Όχι, μήπως είναι μέσα στα σκουπίδια. Κωδικός. Κωδικός. Οκ, okay, δεν είναι τίποτα μέσα στα σκουπίδια. Πού είναι ο κωδικός? Και γιατί το χρειάζομαι? Α, για εδώ το χρειάζομαι το κωδικό. Ωραία, κάπου πρέπει να βρούμε ένα κωδικό. Σίγουρα ήταν εδώ. Σίγουρα, αλλιώς γιατί να με αφήσει να το επιλέξω. 2501 2501 2501 2501 2-5-0-1. Είδες? Ωραία, άνοιξε την πόρτα. Hold L2 για να run. Γιατί πρέπει να τρέξουμε? Δεν πιστεύω ότι κάτι θα μας κυνηγήσει από τώρα. Όχι. Hello. Φακό δεν έχουμε, κάτι να ανάψουμε εδώ έχει πάρα πολύ σκοτάδι ρε. Τι είναι όλα αυτά ρε φίλε, τι είναι όλα αυτά, τι σύριγγα. Καρφώσου κάποιος, είναι, άμα είναι κάποιος πίσω μου να τον καρφώσω με αυτό. Λοιπόν, τι μπορώ να κάνω εδώ ρε. Τι είναι αυτό. Τρυπάνι. Μπορούμε να σπάσουμε, ω. Εδώ έχει κάτι. Ναι, αλλά δεν βλέπω εκεί, φύγε, φύγε. Πρέπει να ανάψουμε κανένα φως, που έχει κανένα κουμπί να... Α, εδώ έχει. Α, οπ, ανάψαμε το φως. Και τι έχουμε εδώ. Μάλιστα. Κάνουν έρευνα στον εγκέφαλο. Και εγώ πάω να μου εξετάσουν τον εγκέφαλο γιατί ματώνω μετά το τρακάρισμα. Στο οποίο από όσο κατάλαβα σκοτώσαμε μια κοπέλα
με ένα άλλο αμάξι στο οποίο πέσαμε. Οκ, okay, μην είναι κάποιος εδώ, μην είναι κάποιος εδώ. Λοιπόν, γιατρέ, πού είσαι, ρε, γιατρέ? Αμήν, γιατρέ. Oh, hi. Didn't hear you come in. Simon Jarrett, right? Dr. Munchie? Well, it's just Mr. Munchie, but I'm working on it. Actually, you're helping me right now. Okay, γιατρός δεν είσαι. Is this part of your thesis work? Yeah, it's okay. A study I'm doing with my colleague Paul okay. Berg. We hope to design a gentle way to work with brain reconstruction to help people like you. Oh, did you take the tracer fluid? Yes. Yes, I did. Great. Well, we can start whenever you're ready. Λοιπόν, εσύ... So, what exactly are we doing? We're going to do a scan of your brain. Then we build a computer model of it and bombard it with stimuli. The program will help us to quickly iterate your treatment plan until it's fully optimized. In short, develop the perfect treatment for your condition. So it's not just a study. This will actually help me. Well, I should hope so. Otherwise, this would be a huge waste of time. You know, I have a serious condition, right? You heard about the car crash, the X months to live deal? Yes, I heard. Must be hard having to hear that. As you know, it's because your brain is weakened so much that it can start to bleed every so often. And if it ever gets real bad, it will kill me. Well, we probably can't restore your brain completely, but we should be able to make those X months turn into years, decades even. If you take care of yourself and don't do anything too crazy, we should be able to get you to outlive the best of us. Okay. I really hope you're right about this. Me too. This could make a huge difference for how we treat people with brain damage. So, what do you say? Should we get going? Sure. Let's get started. Take a seat. Okay, από όσο καταλαβαίνω, θα μου κάνει ένα σκάν στο μυαλό, ένας κάποιος που δεν είναι γιατρός, μάλιστα, και κάτι θα πάει πολύ στραβά σίγουρα. Whenever you're ready. Okay. Κάτι θα πάει πολύ στραβά μόλις κάτω σε αυτή την καρέκλα. Από αυτόν εδώ τον τύπο που δεν είναι γιατρός, για κάποιο λόγο ματώνει ο εγκέφαλός μου. Αλλά θα μάθουμε τώρα τι είναι. Μη μου δέσεις τα χέρια. Μη μου δέσεις τα χέρια. Τι είναι αυτό, ρε? Κάτι μου έβαλε πάνω στο πρόσωπο. Κάτι μου έβαλε πάνω στο πρόσωπο. All right. Let me just get this out of the way. Μη μου δέσεις τα χέρια, σε you παρακαλώ. You are Simon Jarrett, correct? Ναι. Right. Toronto, Canada, Munchie. Ναι. Born 1988, July 16th. Όταν γεννήθηκα right. Εγώ. Flat neurograph, version 6. Απλά ένα μήνα πιο μετά και 10 μέρες. All files in order. Will this hurt? It's just a scan. It'll hurt about as much as getting your picture taken. Indians thought cameras would steal their souls. That's so. Well, let's hope they're wrong. Mm-hmm. Ready? Γιατί να λένε ότι οι κάμερες κλέβουν το, την ψυχή σου και το παρομοιάζει με αυτό το σκάν. Okay, κάτι πήγε σίγουρα πολύ στραβά. Δεν μ' αρέσει αυτό το πράγμα καθόλου. What happened? Λογικό. Λογικό κάτι πήγε πολύ στραβά. Όλα σκοτίνιασαν. Γιατρέ. Mr. Munchie? Τι φάση, είναι σαν Silent Hill εδώ. Did something go wrong? Γιατρέ. This isn't funny. I'm not supposed to put myself in. Τι είναι αυτό? Oh. Γιατρέ, να ξέρεις ότι αυτό δεν είναι το γιατρείο σου. Τι είναι αυτό, ρε φίλε? Πού μας έστειλε, ρε φίλε? Τι είναι αυτή η βάση, ρε, τι είναι αυτό? Unlock terminal. Unlock terminal from service control. Οκ, πού είναι το service control? Πρέπει να βρούμε το service control. Και τι είναι αυτό? Πρέπει να φύγουμε από εδώ, ρε φίλε. Πρέπει να φύγουμε. Τι είναι αυτό? Αυτά είναι πράγματα τα οποία δεν με ενδιαφέρουν. Λοιπόν, κάτι πρέπει να βρούμε εδώ. Τι είναι αυτό? Insert Omnitool to access. Άρα πρέπει να βρούμε ένα Omnitool.
Πού θα βρούμε ένα Omnitool? Αυτό είναι το Omnitool. Ένα Omnitool. Omnitool. Έχει κανένα Omnitool εδώ? Μπορούμε να ανοίξουμε την πόρτα αυτή? Εννοείται πως δεν μπορούμε. Αλλά άμα σπάσουμε το τζάμι. Με τι θα το σπάσουμε το τζάμι όμως? Μπορούμε να πάρουμε αυτή την καρέκλα και... Πάρουμε την καρέκλα και... Οκ. Ωραία, καθάριστο. Και πρόσεχε, μην κοπείς, μην έχει κάτι εδώ, μην έχει κάτι εδώ. Αυτό δεν μπορώ να το ανοίξω. Αυτό δεν μπορώ να το ανοίξω. Μην έχει κάτι εκεί, ρε φίλε, σε παρακαλώ, μην έχει κάτι εκεί. Γιατί έχει τόσους ήχους? Έλα ρε φίλε, τι είναι αυτό ρε φίλε? Τι είναι αυτό ρε φίλε? Έκανα Omnitool εδώ, τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Hello? Είναι κανείς εδώ, ψάχνω ένα Omnitool. Ωραία, αυτή η πόρτα κλείνει και ανοίγει. Αυτή η πόρτα ανοίγει. Ήδη αγχώνομαι, ήδη αγχώνομαι και ακόμα δεν έχει γίνει τίποτα. Έλα ρε φίλε, σε παρακαλώ, μη με τρομάζεις έτσι. Τι είναι αυτό? Ναι, γιατί δεν μπορώ να το πιάσω αυτό? Αφού λέει ότι μπορώ να το πιάσω, μου δείχνει ότι... Τι μπορώ να το κάνω? Οκ, τι έκανα? Μην είναι κάτι πίσω μου. Μην είναι κάτι πίσω μου. Ωραία, αυτή η πόρτα ανοίγει. Θέλω να τώρα να μπω εδώ μέσα. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό ρε φίλε? Τι γίνεται τώρα με την οθόνη? Τι είναι αυτό? Μην είναι κάτι πίσω μου, σε παρακαλώ, μόνο αυτό. Να είναι ένα τέρας, να είναι μπροστά μου. Αλλά όχι πίσω μου. Ρε φίλε, πού είμαστε ρε? Τι έγινε? Hey, δεν ξέρω, δεν ξέρω τι γίνεται τώρα. Can you talk like the others? Why are you like this? Τι γίνεται ρε φίλε? You want some structure, Joe? Yeah, you do. So weird. Δεν ξέρω. Doesn't make any sense. Δεν ξέρω. Με αγχώνει. I'm gonna shut you down now, okay? Yeah, you're creepy as hell. So I'm gonna shut you down. Ναι, είναι creepy. Ναι, είναι πάρα πολύ creepy. How did I do that? Τι ήταν αυτό? Τι ήταν αυτό? Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε. Όχι ρε φίλε, κάτι έρχεται. Κάτι έρχεται. Κάτι έρχεται. Γιατί άλλαξε έτσι η μουσική? Ρε φίλε, τι ήταν αυτό ρε? Σε παρακαλώ, σε παρακαλώ, μην έχει κάτι εκεί έξω. Ωραία, γιατί να crouch, γιατί να lean? Αρένα για να lean. Αρένα για να κάνουμε έτσι. Τι ήταν αυτό ρε φίλε? Τι ήταν αυτό ρε φίλε που έκανα έτσι θόρυβο? Σε παρακαλώ μη με πειράξεις. Τι, μη με ακουμπάς, μην είναι κάτι που με ακουμπά εδώ. Ρε φίλε, δεν είμαι έτοιμος ακόμα να παλέψω με τέρατα. Μη με πιάσει αυτό το πράγμα. Τι έχουμε εδώ? Σε παρακαλώ, μην έχει κανένα τέρας, ρε φίλε. Ακόμα δεν έχουμε ξεκινήσει καν... Making less noise.
Ναι, αλλά δεν ξέρω πού είναι το τέρας. Δεν ξέρω πού είναι το τέρας. Δεν ξέρω πού είναι το τέρας. Δεν ξέρω πού πρέπει να πάω. Σε παρακαλώ, μην είναι πίσω μου. Δεν θα ξέρω. Τι ήταν αυτό, ρε! Τι ήταν αυτό, ρε, φίλε! Και γιατί κάνει έτσι η κάμερα! Ωραία, κάτι πρέπει να κάνω εκεί. Κάτι πρέπει να κάνω εκεί. Σε παρακαλώ, μην με πειράξεις. Σε παρακαλώ, ρε φίλε, μην με πειράξεις. Μη είναι κάτι που να με σκοτώσει. Κλείσε την πόρτα, κλείσε γρήγορα την πόρτα, κλείσε γρήγορα την πόρτα, κλείσε γρήγορα την πόρτα. Τι έχει εδώ. Βρήκαμε το Omnitool. Βρήκαμε το Omnitool. Τρέχει πολύ από αυτό το μαύρο υγρό. Πολλούς ήχους έχει και δεν μ' αρέσει. Πάρα πολλούς ήχους. Και τώρα πρέπει να γυρίσουμε πίσω, ε. Πρέπει να γυρίσουμε πίσω με αυτό το Omnitool. Βέβαια, τι θα γινόταν. Σε παρακαλώ, μην έχει κάτι έξω από την πόρτα. Σκυμμένη. Δεν ξέρω από πού ήρθα. Δεν θυμάμαι. Δεν είχα έρθει από εδώ. Είχα έρθει από εκεί. Ωραία. Δεν θα πάμε σκυμμένη. Θα πάμε λίγο πιο γρήγορα έτσι. Θα πάμε από εκεί για να βάλουμε το Omnitool εκεί στην αρχή. Να δούμε τι ήθελε με το Omnitool. Μην πεταχτεί κάτι μπροστά. Μην πεταχτεί κάτι μπροστά. Λοιπόν. Δεν έχει κάτι εδώ, έτσι. Δεν έχει κάτι εδώ, έτσι. Τι είναι εκείνο. Τι είναι εκείνο, ρε. Πρέπει να γυρίσω στο αρχικό δωμάτιο και να βάλω το Omnitool. Γιατί είχε ένα φως εκεί. Θα έχει κάτι που θα με σκοτώσει, ρε φίλε. Θα έχει κάτι που θα με σκοτώσει τώρα. Πρέπει να μπούμε σε αυτό το δωμάτιο. Μπες γρήγορα. Ωραία. Πού βάζουμε το Omnitool. Φαντάζομαι ότι είμαι ασφαλές εδώ. Σύστημα σάστος. Ναι, περίμενε. Back. Omnitool. Manager 2 chips. Update. Μπορούμε να το κάνουμε update. Όχι. Είναι σε perfection condition. Οκ, okay, perfect condition. Unlock toolbox και orientation. I know they told you that field technicians would get full access throughout Pesos 2. I'm here to tell you that's not gonna happen. Don't get me wrong, I don't want to get in your way. We need you guys to keep this place up and running. But there needs to be at least some level of security on these things. I don't want to hear you barge into some quarantined area at Omicron and just knocked out the whole place with some virus. Whatever the hell they're doing over there. This is what you can do. You'll be able to use it to open doors. Basically all of them. If you can't, there's something wrong or someone didn't want you in there. Then what do? You shove that Omnitool into a terminal and see if you can't get around it somehow. I mean, sometimes you'll need to get into places where you don't belong. Just find a way. You're an engineer for crying out loud. Okay, then you're going engineer. Take care of your gear. Don't be an asshole. That's about it, really. My name is John Strohmeyer, Pathos 2 security operative. Pathos 0? I got an office at Theta. Come see me if you got any issues you can't handle yourself. Good luck. Nice. Ωραία, άρα να μην το χάσουμε αυτό. Ναι, πώς το παίρνω. Οκ, δεν μπορώ να κάνω update. Πώς το παίρνω αυτό, ρε. Α, καρέκλα ήταν, πόρε φίλε, τρόμαξα. Πώς βγάζω τώρα το Omnitool, ρε. Hello. Toolbox. Πού είναι το toolbox μου. Α, εδώ έχει ένα toolbox. Α. Και τώρα θα το κάνουμε update.
Ναι. Κάνουμε update. Toolchip security cipher. Updated. Οκ. Έχει καλό. Θα κάνουμε όλα update. Θα κάνουμε όλα τα update που μπορούμε να κάνουμε. Μπορούμε να κάνουμε κι άλλο. Λέω. Κάτσε. Ξαναβάλ το μέσα. Ξαναβάλ το μέσα, σε παρακαλώ. Κοίτα, δεν με αφήνει να το βάλω μέσα. Δεν ξέρω γιατί δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω άλλο. Άσε με να το χρησιμοποιήσω, ρε, σε παρακαλώ. Αυτό, μπορούμε να πάρουμε ένα τσιπάκι μαζί μας. Όχι. Οκ, από ό,τι φαίνεται δεν μπορώ να κάνω κάτι άλλο. Οκ, πάμε να φύγουμε. Μην έχει κάτι εδώ, σε παρακαλώ. Λοιπόν, τώρα ανοίγει αυτή η πόρτα. Σιγά μην άνοιγε. Και τώρα θα βγω και θα έχει κάτι έξω. Μην κοιτάς πίσω. Ό,τι και αν κάνω, δεν θα κοιτάω πίσω. Κάτι έσπασε αυτές τις πόρτες. Ρε, είμαι σε μια βάση το διάστημα. Μην κοιτάς πίσω. Τι ήταν αυτό, ρε? Μην κοιτάς πίσω. Το μυστικό είναι να μην κοιτάς πίσω. Μην κοιτάς πίσω καθόλου. Μην κοιτάς πίσω καθόλου. Μην κοιτάς πίσω καθόλου. Μην πιτάς... Οκ. Μην πατάς πάνω στα σκουπίδια, θα κάνει θόρυβο. Τι είναι αυτό, ρε φίλε, τι έχει εκεί πάνω? Hello. Σε παρακαλώ, μην με σκοτώσεις, ρε φίλε, σε παρακαλώ. Εγώ απλά θέλω να την γλιτώσω από εδώ, δεν θέλω να πειράξω κανέναν. Τι έχει εκεί πάνω, έχει κανέναν εκεί πάνω? Μην κοιτάς πίσω. Το μυστικό είναι να μην κοιτάς πίσω. Έχει πολλούς οδούς από εδώ. Να πάμε από εδώ. Πάμε από εδώ, φαίνεται ότι έχει μία πόρτα. Οκ, φτάσαμε σε μία πόρτα. Μπορούμε να ανοίξουμε αυτή την πόρτα. Ναι, αλλά θέλω να δω και τι είχε σε εκείνο το δωμάτιο. Οκ, χαμηλά. Δεν θα κάνουμε θόρυβο. Δεν πειράζουμε κανέναν. Τι έχει εδώ? Ωραία, μάλλον δεν έχει τίποτα. Πού είμαστε? Έχει πολλούς διαδρόμους εδώ και δεν ξέρω πού πάω. Α, μπορούσα να πάω και από εδώ εξ αρχής. Ναι, όμως κάποιος έχει γκρεμίσει αυτή την πόρτα. Αυτή δεν ήταν γκρεμισμένη στην αρχή. Κάτι υπάρχει εδώ. Και δεν έχω πόδια. Ρε, μήπως δεν είμαι άνθρωπος? Δεν ξέρω τι γίνεται. Μου φαίνεται είμαι στο διάστημα. Όχι είμαι. Είμαι κάτω από το νερό. Πώς βρέθηκα κάτω από το νερό? Hello. Τι είναι αυτά? Μάλιστα, είμαστε σίγουρα κάτω από το νερό. The instructor can't shake. Μάλιστα, υπάρχει ένα structure gel. Αυτό το structure gel κάτι κάνει. Και μάλλον κάτι κάνει πολύ κακό. Μάλιστα. Όλα δείχνουν το ίδιο, λέει. Οπ, εδώ έχει έναν υπολογιστή. Πάλι ακουμπάμε πράγματα και κάτι κάνουμε. Μην έχει κάποιον πίσω μου. Δεν μπορώ αυτό το πράγμα, ρε φίλε, όταν υπάρχει κίνδυνος να είναι κάποιος πίσω μου. Κάτσε να τρέξουμε λίγο. Αυτό, μπορούμε να κλείσουμε την πόρτα πίσω μας. Ό,τι είναι πίσω μας να μην έρθει. Access denied, εννοείται. Ωραία, άρα είμαστε σε μια βάση κάτω από το νερό. Με ένα τέρας, το οποίο δεν ξέρω τι κάνει. Ποιος μίλησε, ρε φίλε?
Μην είναι κάποιος πίσω μου. Μπορούμε να το κλείσουμε αυτό. Με χτύπησε ρεύμα. Οκ. Αυτό τι είναι? Ναι, εσύ μου μιλάς. Και εγώ γιατί βάζω δάχτυλο μέσα? What was that? Για κάποιο λόγο έβαλα δάχτυλο μέσα. It doesn't hurt anymore. Α, μήπως αυτό μου γεμίζει ζωή? Ωραία, μπαίνουμε εδώ. Και προχωράμε. Μάλλον με εκείνο γεμίζουμε ζωή. Ωραία. Ελπίζω ότι εδώ μέσα δεν θα έχει κάποιο τέρας. Έτσι ελπίζω. Δεν είναι σίγουρο. Okay, είμαστε λίγο πιο χαλαροί τώρα. Είμαστε λίγο πιο χαλαροί. Τι ήταν αυτό το φως που ήρθε από εκεί, ρε φίλε? Μην πάμε από εκεί, μην πάμε από εκεί. Μην πάμε από εκεί. Γιατί από εκεί ήρθε το τέρας. Από εκεί ήρθε ένα φως. Τώρα πλέον το φως είναι τέρας, από ό,τι φαίνεται. Και... γιατί δεν βλέπω τίποτα? Βλέπω μόνο ένα κουμπί εκεί. Okay. Δεν βλέπω τίποτα, ρε φίλε. Δεν βλέπω τίποτα. Κάτσε, αυτό διορθώνεται. Να ανεβάσουμε λίγο τη φωτεινότητα. Ωραία, γιατί δωνάει το τηλεχειριστήριο? Έχει το τέρας εδώ, έχει το τέρας εδώ. Δεν θα κοιτάξω πίσω, δεν θα κοιτάξω πίσω. Ας με αρπάξει το πόδι, δεν με πειράσει. Ας με αρπάξει το πόδι, δεν θέλω να το δω. Hello. Είναι κανείς εδώ? Hello. Τι είναι αυτό που κουνιέται έτσι? Μπορείς να με πειράξεις? Hey. Όχι, μπορώ να σου μιλήσω. Τι μπορούμε να κάνουμε εδώ? Hello. Εσύ? Γιατί όποτε πλησιάζω ένα μηχάνημα συμπεριφέρονται περίεργα? Κάτι πρέπει να κάνω εδώ. Λοιπόν, θα πιάσουμε αυτό. Έλα. No, don't. Τι, τώρα μιλάς? Γιατί τώρα μιλάς? Ναι, εσύ ήσουν ok, αλλά κάτι πρέπει... Οκ, πέθανες. Μάλιστα. Για κάποιο λόγο πέθανες. Standing by. Standing by για ποιο πράγμα? Α, για το ρεύμα. Οκ. Δώσαμε ρεύμα. Κάτι άλλο, μπορούμε να πειράξουμε εδώ? Τι κάνουμε αυτά τα κουμπιά τώρα? Εγώ θα τα πατήσω και τα τρία. Όχι. Όχι. Λοιπόν, πατάμε το πρώτο. Κάτι κάνει. Οκ, κάπως απέτυχε. Ωραία, πατάμε το πρώτο. Πατάμε το δεύτερο. Και πατάμε το τρίτο. Το λύσαμε? Το λύσαμε, νομίζω. Ωραία. Από ό,τι φαίνεται, ξαναβάλαμε online τη βάση. Μην έχει κάτι πίσω μου, μην έχει κάτι πίσω μου. Μην έχει... Τι γίνεται, ρε φίλε, τι γίνεται τώρα, ρε φίλε, πάλι έχει φασαρία. Και αυτό, μπορούμε να βάλουμε πάλι δάχτυλο μέσα. Ωραία. Όχι ωραία, ωραία. Και τώρα, τι κάνουμε? Αυτό, μπορούμε να πειράξουμε τίποτα άλλο? Εδώ, σε αυτή την οθόνη, site Lambda online. What's happening? Hello, is there anyone there? Hey, can you hear me?
Δεν ξέρω. I hear you. Μπορείς να με ακούσεις. Absalom, what's going on? I have no idea. I just sort of woke up here. In the room right now? It was like a seat with a helmet. Is that right? What's your name? I'm Simon Jarrett. And what are you... damn relays. Where are you now? Someplace dealing with electrical power. I'm not sure if it's a plant or a transformer. Yeah, you're probably in the thermal plant somewhere. You want to go upstairs to the comm center. It's the room with the dome ceiling. Hey, look, this place is not... There's something seriously wrong here. Hello? Μάλιστα. I'm sorry, I didn't catch that. We lost another relay. Listen, head for the comm center upstairs. I'll wait here. Μάλιστα, θέλει να πάμε πάνω στο comm center. Η Κάθαριν για να μας βοηθήσει. Αλλά νομίζω ότι δεν θα πάω σε αυτό το επεισόδιο στο comm center. Θα πάω στο επόμενο επεισόδιο. Γιατί νομίζω αρκετά έπαιξα για αυτό το πρώτο επεισόδιο. Φάγαμε και λίγο τρόμαγμα. Και υπάρχει ένα τέρας εδώ μαζί μου. Και θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Ελπίζω να σας αρέσει αυτό το επεισόδιο. Και να κάνετε ένα subscribe για να δείτε τα επόμενα επεισόδια. Και μέχρι την επόμενη φορά, ξέρετε τη διαδικασία. Τα λέμε!